να έχει παχύνει περισσότερο. Το πάχος, όπως ξέρετε, δεν είναι καθόλου της μόδας. Άρα η πιο χοντρή θα έχει περισσότερη ανάγκη από χρήματα. Γιατί αναγκαστικά θα τρέχει στα Ινστιτούτα για να δυνατήσει. Αλλά και αν ακόμα δεν το κάνει αυτό, για να βρει ένα γαμπρό της προκοπής θα πρέπει να έχει μεγάλη περιουσία. Επειδή λοιπόν είμαι πάντα προνοητικός και επειδή ξέρω πόσο αγαπημένες είναι, αποφασίζω τα εξής. Οι καταθέσεις μου, την κληρονομιά μπανκ θα μοιραστούν σε 4 αδελφιές μου. Ανάλογα με το βάρος τους. Το πιο χοντρή θα πάρει και τα περισσότερα. Μια στιγμή με τις σελίδες μου, έχει συνέχεια η διαθήκη. Καθίστε. Λοιπόν, για να είμαι ακριβής και σωστός μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια, και επειδή το ζήτημα των 4 εκπιών μου και η διανομή της περιουσίας μου θα γίνει γνωστία της Τραμερούς Επιτροπής που θα αποτελείται από τον δικηγόρο, έναν σαρκολογράφο και από διευθυντή, ορίζω σαν ημερομηνία, εκτελέσω στη διαθήκη στην ημερομηνία αποδέσμευσης των χρημάτων μου από την τράπεζα, δηλαδή την 31η Δεκεμβρίου, το παρόν συμμετάσχει κτλ. Μα τώρα έχουμε Γενάρη. Δηλαδή είναι χρόνο. Τι? Μα τι θα πει αποδέσμευση των χρημάτων από την τράπεζα? Ευχάριστο να σας εξηγήσω. Ο θείος σας για να έχει μεγαλύτερο τόκο έβαζε τα χρήματά του στην τράπεζα για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Δυστυχώς ο Άγγελος πέθανε 10 μέρες αφού την τελευταία ανάλυση. Για να τα πάρετε εσείς θα πρέπει να περιμένετε 1 χρόνο. Δεν πειράζει, από την πρωτοβουλία περιμένετε με πιο μεγάλη αγωνία. Να την βράσουμε. Εμείς τις καταθέσεις θέλαμε. Τα λεφτά, τα λεφτά! Σε 1 χρόνο, ποιος ή ποιος. Καλύτερα! Τι καλύτερα! Σκέφτεστε αυτό που σκέφτομαι. Αυτό που λέτε, δεν καταλαβαίνω. Απολύρεστε, αδερφούλα μου. Δεν πειράζει. Όσοι λιγότεροι καταλαβαίνουν, τόσο πιο καλά. Σωστά, δεν χρειάζεται να καταλάβουμε και οι 4. Αχά! Τώρα κατάλαβα. Δεν είστε εντάξει. Τι Γεια σας. Τα λέμε σε 1 χρόνο. Μας έκανε στην καρδιά περιπόλου. Πάει στο να μάθουμε πόσο είναι. Αφού είπε είναι κλειστός λογαριασμός. Υπομονή, χρόνος είναι, θα περάσει. Εύκολο! Καθόλου. Τι να κάνουμε, υπομονή. Παιδιά, ξέχασα. Έχω μια δουλίτσα. Πρέπει να φύγει. Α, ναι! Κι άλλο πρέπει να πάω. Κι άλλο πρέπει να πάω. Τις είδατε. Έχω μια δουλειά, λέει. Δεν πιστεύω να μην καταλάβατε για ποια δουλειά πρόκειται. Μα φυσικά, πάνε τα ιδανειά σου, η κάθε μια ξεχωριστά, με σκοπό να παχύνουν και να πάρουν μεγαλύτερο μερίδιο. Επί 6 μήνες δεν θα κάνουν άλλη δουλειά, θα τρώνε και θα ζυγίζονται. Θα ίνονται τα μάτια σας. Ξαφνικά γίνονται οι πιο καλές πελάτες του Σάββατους, για να μην γίνονται ρεζίλοι που ψωνίζουν με τους τόπους, σου λένε ό,τι ψέμα τους σκοτεύει. Η μία λέει ότι μαγειρεύει για το γυροκομείο, η άλλη λέει ότι είναι σε αστέγους. Ο Χασάπης έχει πει από το έργο σου λέει καλά με τα ίσια αστέγους, αλλά και κάθε μέρα πόνο φιλέ. Χώρια του που ζητάει και παχάκι στις μπριζόλες για τις γάτες της γειτονιάς. Αν δεν σου έχουν πλαστεί, το πτρώνει και το καρά και τους ξηρούς καρπούς, πού τους βάλεις. 10 θα παίρνουν τις φλογέρες τους και τα πραγματάκια στις τσάμες που είχαν. Ψωμί τυρί δεν είχαν ζητιάνει, φλογέρες θέλανε. Α, τα μυαλά τους είναι πάνω από το κεφάλια τους. Γι' αυτό τα πατήματά τους θα είναι μεγάλα. Εμείς θα προχωρήσουμε το χρόνο λίγο γρήγορα για να δούμε πώς θα επιδοτήσουν μετά από 6 μήνες. Ήδη μόλις μπήκε ο Φλεβάρης και είχαν αρχίσει να φουσκώνουν σαν μπαλόνι. Καλύτερα όμως να δείτε μόνοι σας και από πρώτο χέρι πώς θα είναι η κατάσταση μετά από 6 μήνες. Πάντα ακριβά, σε λίγα θα τα καταστήσα. Κι εγώ 80, ούτε τραμάρι παραπάνω. Εγώ 80. Καλά στεννοημένες ήμασταν. Κι εγώ 80. Πρέπει να το κάνουμε απόφαση. Με αυτό το φαγητό δεν γίνεται τίποτα. Πας τα ίδια είμαστε. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Δική σου ιδέα ήταν όμως. Δική μου, αλλά μάλλον για μένα δεν σου είπε κανείς να την ακολουθήσεις. Εγώ έκανα μεγάλο λάθος που σας άκουσα. Δείτε πώς έγινε. Από μοντελάκι μπαλάκι. Και τώρα τι καταφέραμε, γίναμε σαν τους αδέρφους στην Πινελόπη. Εγώ θα πω ότι κατανέσεις, κορτιζόνης και το τυροειδή. Να τη λύση. Να τη στείλουν με εμένα ο Χασάπης. Το πόρτ Στις οδήγονες ποινίστες τα κάνουν, στον ατμόνις τα κάνουν. με μένα το μη
Πάπας.